Μόλις περάσαμε και τον έλεγχο και έχουμε μπει. Η πτήση μας είναι στις 5 η ώρα, αν δεν κάνω λάθος. Έχω τη θέση σου, εδώ. Δεν πρέπει να δεις. Με τις βαλιτσούλες και φεύγουμε για το Airbnb. Το αεροδρόμιο τους είναι τεράστιο. Βασικά δεν έχουμε πάει και σε πολλά, αλλά... Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα που είναι ο φακός αυτή τη στιγμή. Τι? Ωραία, χέστρα, ωραία. Λοιπόν, το Airbnb είναι αυτό. Κλείστε. Η τουαλέτα έχει ένα χωλάκι εδώ και εδώ έχει αυτό. Εγώ ήταν από νέο. Μέχρι να βρούμε το που θα πάμε, πραγματικά πέρασε μία μισή ώρα. Πήγαμε σε λάθος στάσεις, ό,τι να είναι ολίγης, δόξα τω Θεώ. Πληρώσαμε μεταξύ 70 ευρώ και ήρθαμε. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, η ώρα είναι κάπου στις 8:30 και έχουμε βγει από το Airbnb για να πάμε να δούμε τίποτα να φάμε. Εντάξει, έξω δεν κυκλοφορεί κανένας, νομίζω είμαστε εμείς μόνο. Και δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς φαίνεται στην κάμερα, αλλά... Αυτό. Αυτά τα ωραία. Εντάξει, και από κρύο δεν μπορώ. Έχει κρύο, οκ, αλλά δεν θα τρελαθούμε κιόλας. Δηλαδή, αν ντυθείς καλά με το παλτό σου και αυτά, είσαι μια χαρά. Δεν είναι ότι χρειάζεσαι και ισοθερμικά από μέσα και τόσα πολλά. Για εδώ τουλάχιστον. Πολύ καλά είναι. Πολύ καλά είναι. Αυτό. Και πάμε να φάμε τίποτα. Έχει και αυτό το κτίριο εδώ, δεν ξέρω τι είναι. Δεν θα κάνουμε πολλά σήμερα γιατί μας πήρε πάρα πολύ χρόνο το να βγούμε από το αεροδρόμιο. Και περπατάμε. Και το καλό εδώ είναι ότι έχει πάρα πολύ μεγάλους δρόμους και πεζοδρόμια. Και τώρα δεν είναι, όλα είναι κλειστά. Αυτό τι είναι? Φαίνεται τίποτα χωρίς φακό. Αχ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, αλλά δεν τι ωραία πράγματα έχει εδώ. Χριστουγεννιάτικο και τέτοια. Τι θέλει? Βασικά δεν έχουμε χώρο και μέσα στις βαλίτσες για να πάρουμε και κάτι. Είναι τίνγκα. Δεν την πήρε τσάντα. Ήρθαμε λοιπόν σε αυτό το μαγαζί μόνο καφέτα και κάτι πατάτες και θα αρκεστούν τώρα σε αυτά. Σπινάζ. Και δεν έχει τίποτα άλλο ανοιχτό εδώ για κάποιο λόγο. Εσύ Μόλις βγήκαμε, η Ευελίνα κλαίει γιατί ζεσταίνεται. Έτοιμες και τα κορίτσια και ο Δημήτρης και μπαίνουμε στο ασανσέρ. Η ώρα είναι 9 παρά μόνο. Κάτσε, άκρη. Η Ευελίνα διαμαρτύρεται και θέλει να βγάλει το μπουφάν της. Θεωρεί ότι με αυτόν τον καιρό είναι τέλεια χωρίς μπουφάν. Εντάξει, το βλέπουμε και λίγο το πρωί. Αγωνιά είναι. Ναι. Λοιπόν, χέρι. Εγώ έχω πάρει τη δύσκολη, την Ευελίνα. Γκρινιάζει για κάποιο λόγο. Τώρα εγώ εδώ είμαι σαν την τέτοια. Πώς λέγεται αυτή από το έργο? Σαν τη Χιονάτη είμαι. Πολύ άσπρη ρε παιδί μου, γιατί? Γιατί έτσι? Είναι πολύ άσπρο εδώ το τοπίο ή είμαι πάρα πολύ άσπρη? Πάρκο για σκύλους, τι ωραία. Να έρθω εδώ. Τώρα πάμε κέντρο. Είναι Κυριακή. Και τι θα κάνουμε? Θα πάμε να φάμε αρχικά. Και θα κάνουμε βόλτα έτσι στο κέντρο τους. Εδώ στη Βιέννη.
Και ακριβώς δίπλα μας έχουμε αυτήν εδώ την εκκλησία. Και τώρα λίγο θα μπούμε να δούμε πώς είναι. Μπήκαμε στην εκκλησία και βγήκαμε. Ναι. Είναι ακριβώς όπως τα έργα. Ειλικρινά. Και πολύ περίεργα, θα πω εγώ. Πάρα το δω κι εγώ. Είσαι εκεί την εκκλησία πίσω την πράσινη, σαν βλέπεις. Τώρα θα το δούμε. Δεν ξέρω. Περιμένουμε τώρα στη στάση του τραμ. Μου αρέσει πολύ έξι. Έχουμε έρθει σε ένα μαγαζί για πρωινό. Πώς λέγεται το μαγαζί άραγε? VWN, δεν ξέρω. Έχουμε κατέβει από το τραμ. Τι βρήκε? 10 ευρώ. Πάμε. Χαιρό παιδί. Όλα τόσο καθαρά και τόσο μεγάλη δρόμη και πεζοδρόμια. Ούτε λακκούβες ούτε τίποτα. Σαν εμάς. Ακριβώς. Αχ, δεν είναι και ανοιχτό να μπούμε, να πάρουμε τίποτα. Δεν είναι και ανοιχτό, λέω, για να πάρουμε και τίποτα. Έχουμε έρθει στον Άγιο Στέφανο. Φανταστικό κτίριο. Γενικά όλα εδώ είναι ωραία. Νεφέλη, εδώ. Δες μου μαμά. Σέλω το. Τι έχει? Θέλω μωρό. Εφελιδές. Οικογένεια... Οικογένεια YouTube. Δεν ξέρω να αξίζει να περιμένουμε εδώ. Είναι το Ντεμέλ. Αλλά έχει ουρίτσα. Δεν ξέρω. Και έχουμε μπει σε ένα μαγαζί με λαμπούμπου και λίγο βόλτα με τα άλογα. Έχει και κουβερτουλές. Ναι. Είχαμε κάτσει στην άμαξα και κάνουμε βόλτα με τα αλογάκια. Θα περάσουμε όλη την πόλη, έτσι. Οπότε θα περάσουμε και από σημεία που σίγουρα μόνοι μας μπορεί και να μην περνούσαμε. Μια ώρα θα πάρει. Λοιπόν, αυτό είναι το καφέ Central. Γίνεται πανικός. Δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να μπούμε εμείς εδώ. Μάλλον αυτά πρέπει να τα έχεις κλεισμένα πριν έρθεις εδώ. Τι περιμένεις στη σειρά? Ή Άγιος ο Θεός. Όλα φωτισμένα. Τέρμα. Εδώ το δημαρχείο τους. Το δημαρχείο είναι αυτό. Αυτή είναι η πιο γνωστή αγορά. Burg Garden λέει. Burg Garden. Θέλω να πιστεύω. Πάμε στο καροζέ. Θα περάσουμε και το βράδυ από εδώ. Αλλά είπαμε τώρα επειδή είμαστε κοντά να έρθουμε μια βολτίτσα.
Έχουμε πάρει και αυτό εδώ το κρασί, το δικό τους εδώ, το blue wine. Εντάξει, πολύ έντονο, δεν μπορώ να το πιω όλο. Πού είμαστε? Στην Καλιφόρνια. Στην πύλη της κολάσεως και του θανάτου. Στην Καλιφόρνια. Κολάσεως. Θα πεθάνω. Έχουμε ανέβει πάνω στη ρόδα. Και κανονικά έχουμε αυτή τη θέα. Δεν ξέρω αν μπορεί να αποτυπωθεί όλο αυτό. Να το ανεβαίνουμε ακόμα πιο ψηλά. Κατεβαίνουμε. Κατεβαίνουμε καθόλου απότομα. Ήρθαμε σε ένα εστιατόριο, δεν ξέρω πώς λέγεται. Και ήρθαμε για να φάμε. Πήρα μία κολοκυθόσουπα. Είναι φέλι πένες με σάλτσα. Η Ευελίνα ένα μπέργκερ. Ένα τεράστιο μπέργκερ. Και ο Δημήτρης ένα σνίτσελ. Αυτά. Κλείνω γιατί δεν έχω μπαταρία. Λίγο σπίτι και κάπου στις 5.30-6 παρά βγήκαμε ξανά. Ντυθήκαμε ακόμα πιο ζεστά με ισοθερμικά μέσα. Γιατί λίγο το πρωί ψιλοπαγώσαμε. Οπότε βγήκαμε τώρα στη στολισμένη Βιέννη να τη δούμε. Έτσι με τα φωτάκια και με αυτά. Οπότε θα τη δείτε κι εσείς μαζί μου. Εδώ ήταν και τα... Ναι, στο Δημαρχείο είμαστε. Στο πιο hot σημείο της Βιέννης. Ήρθαμε εδώ και το πρωί, αλλά καμία σχέση. Δες λίγο. Δεν θα περάσω και γυρίσω από εδώ πέρα με τα μαθήματα. Λοιπόν, αυτό είναι. Πανικός, αλήθεια. Το βλέπεις. Έχει διάφορες δραστηριότητες εδώ για τα παιδιά. Εκεί έχει να φτιάχνεις δωράκια. Εδώ έχεις καταλάβει. Εκεί έχει κάτι πόρτες που βγάζουν πουλάκια διαφορετικού είδους και βγάζουν και τους ύφους του. Έχει διάφορα γενικά, είναι πολύ ωραίο εδώ. Είμαι μόλις σε ένα μαγαζί που λέγεται Βαπιάνο, κάπως έτσι. Πρόσεχε, θα σου βάλω κι άλλο. Έχουμε πάρει τα κορίτσια ζεστή σοκολάτα και για μας τσαγάκι. Και μετά θα πάμε σπίτι να βγάλουμε πρόγραμμα για αύριο. Ημέρα δεύτερη, έχουμε ντυθεί. Εντάξει, το Σάββατο δεν κάναμε κάτι. Έχουμε ντυθεί και πάμε προς το κέντρο. Δεν ξέρω τι να κάνουμε, θα δούμε. Δείτε τι πήραμε. Χθες βρήκαμε ένα μαγαζί και δείτε λίγο τι πήρανε. Εγώ πήρα αυτό και πήρα το ίδιο σε καφέ. Ο καιρός μπορώ να πω ότι είναι normal. Βέβαια έβρεχε, αλλά εντάξει. Και πρέπει να είναι γύρω στις 9.30 ώρα, αν δεν κάνω λάθος. Μπορεί και πιο νωρίς. Και προχωράμε προς το τρένο για να πάμε κέντρο. Δες που μου μόκαρο. Μαμά, στο βίντεο θα το πάρεις. Έχουμε έρθει σε μια στοά. Ναι, μοιάζει πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, αλλά είναι πανέμορφο. Να πω κάτι για τη στοά. Ναι. Είναι από τις πρώτες στοά που γίνανε στον κόσμο. Πού το ξέρεις? Να γίνει στοά και να γίνει μάρκετ αριστερά δεξιά, το διάβασα. Αλήθεια. Δεν ξέρω, αυτό είναι το μαγαζί που ήρθαμε, δεν ξέρω ποιο είναι. Και πήραμε μόλις να πάμε, να πιούμε το καφεδάκι μας, με θέα.
lo que necesita. Αυτό. Αγόρι μου. Εγώ πήρα ένα καπουτσίνο και ο Δημήτρης ένα τσαγάκι. Δες λίγο. Αυτά είναι τα δικά του. Ωραίο μέλι, ωραίο. Θέλω μου σκόρες λίγο την κάρτα σου. Θυμαρίσιο. Και ήρθαν και τα πρωινά. Ο Δημήτρης πλουσιοπάροχο για τον πλούσιο της παρέας. Και τα κορίτσια από ένα τοστάκι σχετικά απλό. Κλαπ σάντουιτς. Λοιπόν, κατεβήκαμε μόλις στο μετρό και πάμε στο ενιδρίο της Βιέννης. Ναι. Πόση ώρα είναι από εδώ? 15 λεπτά, 10 λεπτά. 15 λεπτά. Να πω κάτι, μαμά. Ναι. Ωραία. Στην αρχή όταν ήταν να πάμε, δεν ξέραμε σε ποιο οδρό να πάμε και χαθήκαμε. Μετά άρχισαμε να ζητήσουμε και ευτυχώς βρήκαμε ένα τρένο και πήγαμε, φτάσαμε στη Βιέννη. Ναι. Τώρα αυτά στην τύχη. Στην τύχη. Ευτυχώς τώρα ξέρουμε πού να πάμε. Κατεβήκαμε μόλις από το μετρό και ήρθαμε... Πού ήρθαμε? Πάμε ανάποδα. Πού ήρθαμε? Βιέννη. Όχι ρε, σε ποια περιοχή? Δεν σου πω ότι είναι μαγαζί, κουκί. Τι? Στην Μέρη. Α, Εντάξει, ωραία. παιδιά δεν ξέρω να ξέρετε. Είμαι αυτή που ρωτάω πού είμαστε. Πού είμαστε, πού ήρθαμε. Είμαστε στο Κολεγραντάζ. Ναι, ναι, στράσε μάλλον. Και έχει και εδώ αγορά που είναι πάρα πολύ ωραία και εδώ. Φοβερή, Ναι, Ευελίνα σε έχει όλα τα μαγαζιά. Θα τα δούμε και μετά. Τώρα ψάχνουμε το ενιδρίο. Θα πάμε εκεί. Α, έχει και Media Markt. Θα πάμε εκεί. Μπορεί να έχει και χέρι ομοιώματα. Κέρνα ομοιώματα. Έχει πολλά. Κάτι πρέπει να πάρουμε από εδώ. Να θυμόμαστε την ημέρα αυτή. Το βλέπω, αυτό είναι. Αλήθεια, ευτυχώς που έχουμε και τον Δημήτρη. Μπορούμε να μπούμε και Adidas να δούμε τι έχει. Γιατί τάση. Άντε είναι πράγματα. Ναι, μπορεί να έχει πράγματα που δεν τα έχουμε εκεί στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα γενικότερα. Το βρήκαμε το ενιδρίο και λέγεται Aquaterra Zoo. Πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Τουλάχιστον απ' έξω. Ναι, τουλάχιστον απ' έξω που το βλέπουμε είναι αρκετά εντυπωσιακό. Και πρέπει να είναι πολύ μεγάλο. Και δες λίγο τα πλάνα που έχει έξω. Και νομίζω ότι θα μπούμε και σε ένα χώρο που είναι όπως στην Τουρκία. Πήγαμε που είναι τα ζώα ελεύθερα μέσα. Αλήθεια. Πρέπει να έχει τέτοιο. Α, για να δούμε. Πάμε να δούμε συγγενήσω. Ναι, πάμε. Και στην Τουρκία που πήγαμε στο ενιδρίο μας έμεινε. Η αλήθεια είναι και ήταν το πιο ωραίο εκεί. Οπότε, Ας ελπίσουμε ότι είναι καλύτερο. ναι. Αχ, δεις λίγο. 360 Ocean Sky. Πού είναι αυτό? Πάνω εδώ. Γιατί βλέπεις από εδώ? Όλη την Άραγες. Βιέννη. Αυτά θα ήταν ολοκλήρωση. Και πήρες ένα καφέ 800 ευρώ. Και τι μια χαρά είναι 800 ευρώ για ένα καφέ. Λίγα έχουμε δώσει. Πραγματικά. Όλα τα κτίρια τους είναι πάρα πολύ όμορφα. Εμείς από εδώ, οι Έλληνες. Έλληνοι είμαστε. Πάμε να πάρουμε εισιτήρια. Δεν ξέρω αν κάνει φακός. Πάμε. Μας αλύσει. Πού? Το βλέπετε! Α, ναι, ναι, ναι. Έλα και από εδώ φαίνεται. Τι κερδίσαμε νόρ! Θέλω να πεις ότι δεν τα φύγει. Να το, πάμε να περάσει. Το βλέπεις. Τεράστιο. Το κίτρινο δες, το κίτρινο. Oh my god! Κοιτάξτε και αυτό το φίλο. Να το μια το Da unten sind fliegende Fische. Α, έχει κάτι και εδώ.
Ζαχαρίας, πάνω πάνω. Δείτε λίγο. Λοιπόν, η θέα εδώ είναι αυτή και έχουμε μπει εδώ μέσα. Πού? Και μπορούμε να δούμε τριγύρω μας πολλά ζωάκια. Έχουμε ανέβει στον τελευταίο όροφο, νομίζω είναι ο 11ος και βλέπεις θέα όλη τη Βιέννη. Πάμε τώρα λίγο να βγάλουμε προς τα εκεί φωτογραφία αν έχει τη διάθεση και δεν βγάζει ξένους και βγάζει τη γυναικούλα του. Δημήτρη, πες μας λίγο για την εμπειρία σου. Λοιπόν, πάντα μια τέτοια εκδρομή. Όχι, επίσκεψη είναι πάντα πολύ ωραία και για μικρούς και για μεγάλους. Αν το πάω συγκριτικά με της Τουρκίας που πήγαμε, της Τουρκίας είναι πολύ καλύτερο, έχει πολύ ταλαιπωρία αυτό. Ναι. Αλλά δεν πάβει να είναι ωραίο και ενδιαφέρον πολύ. Εκεί πέρα, παιδιά, είχαμε σκάσει. Είχε ένα δωμάτιο, σάουνα ήτανε. Δηλαδή της Τουρκίας έβαζα σε αυτά που έχω πάει 10 στα 10 και σε αυτό έβαζα ένα 6 στα 10. Και εγώ, μπράβο, έτσι. Τώρα πάμε στο χύμα. Ναι, πάμε τώρα σε ένα μαγαζάκι. Είναι πολύ ωραίο. Που έχει πολύ ωραία. Μουσιούμ. Όχι ρε. Μήπως είναι ενδιαφέρον. Φτάνει λίγο το μουσείο ρε παιδί μου. Πολύ ωραίο. Εντάξει, το ενιδρίο δεν είναι στα μουσεία. Να δούμε τι είναι. Μπήκαμε σε ένα μαγαζί που λέγεται Snack Shop και έχει πολλά snack. Τι βρήκες? Ένα θα πάρετε, από ένα καθεμία όμως. Γιατί είναι γλυκά και δεν τρώμε πολλά γλυκά. Δες ότι τις σκήτλες πρέπει. Κοιτάξτε σκήτλες. Ναφέλη, Ναι. έχεις άδει τις σκήτλες. Παπά. Δες. Πάμε να δούμε και τι έχει και πιο πέρα. Τσίτος. Πήραμε μερικά να το δοκιμάσουμε. Θα το δοκιμάσουμε στο TikTok όμως. Οπότε να πάτε να το δείτε. Να πάτε να το δείτε. Πάτε κοριτσιά. Κοίτα τι όμορφα. Άρα κάπου να Είναι τέλεια. Μπήκαμε μόλις σε ένα εμπορικό. Δεν ξέρουμε τι έχει. Είδαμε ότι έχει και Μπέρσκα και Ζάρα. Σβαρόφσκι έχει εδώ. σου πάω αυτό. Αν ήθελες κάτι. Όχι, Γιατί. δεν θέλω. Α, τέλεια όλα. Μόλις φτάσαμε στο Μπελβεντέρε και πάμε να το δούμε. Α, έχει και δόγορα. Περίμενε. Να μπούμε μέσα στο κτίριο. Πάμε. Ευελίνα, προχώρα. Εδώ δες ένα παιδί. Ήτανε sold out. Πρόσεχε και μην πατάς εκεί μέσα. Ήτανε sold out, οπότε ήρθαμε στο Alpen Garden, κάπως έτσι λέγεται. Δηλαδή πίσω. Για να καταλάβεις. Δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. Είναι το πίσω. Χαμός. Φανταστικό. Φαντάσου πως θα είναι και μέσα. Αυτό είναι το παλάτι.
Και σε αυτό έχει ειστία για να μπούμε μέσα, οπότε πάμε σε αυτό. Μπράβο σου. Αυτό είναι έξω από το Belvedere που σας έδειξα και πριν. Εμείς τελειώσαμε με το παλάτι. Δεν είδαμε το κύριος παλάτι βέβαια, γιατί ήταν όλο sold out όπως σας είπα. Αλλά ήρθαμε εδώ λίγο να φάμε κάτι, γιατί δεν έχουμε φάει τίποτα για μεσημεριανό. Η ώρα είναι 5. Πήραμε αυτό που λέγεται Λάκος και πήραμε τα πατατάκια αυτά. Τα chips. Αυτά είναι πολύ ωραία. Αυτό θα το δοκιμάσουμε τώρα.